Δεν μου λέτε. Θέλεις να κερδίσεις 1 εκατομμύριο. Step, step, hands and hip, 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 hip. Όχι. Πόσα θες δηλαδή? Step, step, 2. hands and hip. 2. Πώς το έχεις δει το πράγμα? Take it or leave it. Ό,τι είπε ο φίλος μου. Εντάξει, 2. Και ένα για το φίλο μου από εδώ. 4. 3. 2 και 1 κάνουν 3. Στο δικό μου κόσμο κάνουν 4. Εντάξει. Δεν στον παγώ. Βρώμα η δουλειά. Βρώμα δουλειά. Τι θα πει αυτό? Θα πει ότι δεν πετάνε τις 3 εκατομμύρια στον πρώτο άγνωστο. Άρα, βρώμα η δουλειά. Εντάξει. Ας τα αφήσουμε. Θα την κάνουμε τη δουλειά. Hip, hip, lean, step, step, hands and hip. Ό,τι πει ο φίλος μου από εδώ. Λεπτομέρειες θα σου πει η Μανταλή. Θα μείνει μαζί σου μέχρι τα Я ξημερώματα. хотела спросить у вас сегодня, как дела, как поживаете? Έτσι και σε γάζει από τα μάτια της, χαλάει η δουλειά. Εγώ πάω να κάνω ένα τηλεφώνημα τώρα. Α, καλά που το θυμήθηκα. Ξέχασα να σου πω ότι στο πορτμπαγκάζι Μαυρούλας υπάρχει ένας μάγκας. Από αυτού στη γέφυρα. Αν δεν έχεις κλείσει ακόμα. Ο γαμιάς και έτσι. Τι με κοιτάς? Δικιά του ιδέα ήταν. Γεια.